Λοιπόν, ξέρετε τι. Όχι, το Αλλά λέω και παιδί μου άμα για να σας δείξω ότι εντάξει. Τότε εντάξει, δεν Ας είμαστε πούμε, δεν λέω. είμαστε και τυχαίοι τώρα. Ναι. Ωραία. Θες να αλλάξουμε? Ναι, για να αλλάξετε. Καλά, Α, και να ξέρεις ότι εμείς δεν μήπως είσαι, περίμενε λίγο. Εντάξει, θες να σκοτώσεις. Βλέπεις κι εγώ, ας πούμε. Έλα, άντε. Είμαι ομοιογραφής. Άντε, αλλάξα. Αλλά... Λοιπόν, Θα πρέπει να είμαστε στο ίδιο ύψος. Αλλιώς δεν πηγαίνει η φωτογραφία. εντάξει, γιατί είναι όλο. Είστε και οι δύο καθιστοί. Να κάνουμε κάτι μωρέ, μην είστε και οι δύο έτσι να με κοιτάτε. Θες να κάνουμε έτσι? Χαλάρος πίσω, ακόμα καλά. Τύπου χαλαρά ρε παιδί μου, τύπου μαγιόρικα. Εγώ τώρα είμαι και γεροδεμένος και δεν ξέρω χαλαρό. Δηλαδή είμαι σφιχτός, κατάλαβες. Όχι, εντάξει, μελάτος. Αυτός είναι πιο μελάτος. Και εσύ Έχω έρθει από το μέλλον. Δεν θα βγούμε ποτέ σοβαροί. Το ξαναπάμε άλλη μία γιατί μου είναι ξεκούρδιστος. εσύ είσαι τέλειος. Και γενετής. Ξεκινήσαμε τώρα. Εσένα θα σε φτιάξουμε. Ξεκινήστε. Για να σε φτιάξουμε λίγο σαν τώρα. Πρέπει να κουρευτεί το ξύστη. Ναι. Και να πάρεις και 10 κιλά. Προσπαθούμε να είμαστε χαλαροί. Είμαστε χαλαροί. Τέλειο. Εδώ καμιά 8 χρόνια. Βέβαια, οφείλω να πω ότι με ακούτε. Δηλαδή, πολύ ωραία. Γύρε λίγο όχι τον κορμό σου μια χαρά, το κεφάλι σου. Επίτηδες το έκανα. Αναστάση, κανόνι την πορεία σου, Και λίγο πάνω το μύτη. όχι τόσο πολύ λίγο. Τώρα πάμε με το μαγιό. Όχι, επειδή είμαστε λίγο σκοτεινοί κάτω, θα βάλω ένα ακόμα φως. Κάνουμε 20 κλικ, είμαστε εντάξει. Μην αγχώνεσαι. Μας έχουν κρατήσει ένα σπίτι κλεισμένους όταν γυρίζαμε ένα βιντεοκλίπ 2 μέρες. Τώρα το παίζουμε στο εύκολο. Εντάξει. Μπράβο. Λοιπόν, έχετε ωραίο σωστό παράστημα. Απλώς έχετε και δύο τα χέρια κλειστά. Αυτό ας πούμε. Πάμε, έλα. Μα πρέπει να τους μαλώνω, δεν γίνεται.